Εσείς έχετε επισκεφτεί το ηλεκτρονικό μας κατάστημα hirokamoto.gr? Αν όχι, πάμε μαζί να δούμε μια από τις πιο ενδιαφέρουσες κατηγορίες που υπάρχει μέσα στο site μας, τα online σεμινάρια. Εδώ θα βρείτε αρκετά έργα τα οποία έχουν πραγματοποιηθεί κατά τη διάρκεια της λειτουργίας μας σαν εργαστήριο, ένα-ένα με τη σειρά, με τις φωτογραφίες τους και την ονομασία του. Θα σκρολάρετε λοιπόν και θα βρείτε το έργο που σας ενδιαφέρει. Εδώ να σας πω ότι κάθε έργο εμπεριέχει πάρα πολλές τεχνικές και είναι πολύ ενδιαφέρον. Αφού λοιπόν βρείτε αυτό που σας ενδιαφέρει, στην προκειμένη περίπτωση μπήκαμε στη πιατέλα με το υγρό γυαλί. Αφού κατεβείτε και βρείτε όλα τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν για το συγκεκριμένο έργο και βιντεάκι αναλυτικότατα με τις εικόνες τους και τις τιμούλες τους, θα πάτε στο βιντεάκι, θα πατήσετε το play και θα δείτε από την αρχή αναλυτικά πώς δημιουργήθηκε το συγκεκριμένο έργο. Να σας ενημερώσω ξανά ότι σε κάθε έργο δεν υπάρχει μόνο μία τεχνική. Μέσα σε ένα έργο μπορεί να βρείτε πάμπολες τεχνικές και αυτό που εσάς σας ενδιαφέρει. Μπορείτε λοιπόν να παρακολουθήσετε αναλυτικά το βιντεάκι, να το πάτε μπροστά, πίσω, να το σταματήσετε, να το δείτε όσες φορές θέλετε για να φτιάξετε κι εσείς αυτό το έργο ή να χρησιμοποιήσετε κάποια από τις τεχνικές που υπάρχουν μέσα. Εκτός λοιπόν από τα χιλιάδες προϊόντα, υπάρχει και αυτή η κατηγορία των online σεμιναρίων που μπορεί να σας κατατοπίσει σε πάρα πολλές απορίες. Και εννοείται πως αν ακόμα έχετε απορίες, είμαστε εδώ για να επικοινωνήσετε μαζί μας και να σας κατατοπίσουμε σε ό,τι έχει προκύψει επιπλέον στο έργο που εσείς θέλετε να φτιάξετε. Επισκεφτείτε λοιπόν το site μας hirokamoto.gr, βρείτε την κατηγορία online σεμινάρια, βρείτε το έργο που σας ενδιαφέρει, δείτε το βιντεάκι, ενημερωθείτε για τα υλικά, ενημερωθείτε βήμα-βήμα για τον τρόπο που έχει γίνει το εκάστοτε έργο. Είναι άλλωστε χαρά μας να σας δίνουμε έμπνευση για δημιουργία. Για όσους λοιπόν ασχολούνται με το craft, για όλους τους δημιουργούς, η συγκεκριμένη μας κατηγορία είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για επιπλέον γνώσεις και χρήση των υλικών, για τεχνικές που μπορεί να θέλουν να υιοθετήσουν στα έργα τους ή ακόμα και για τα ίδια τα έργα που μπορεί να αρέσουν και να θέλουν να φτιάξουν και οι ίδιοι. Ακολουθήστε μας λοιπόν σε όλα τα social, εγγραφτείτε στο newsletter μας για να μαθαίνετε τα νέα μας και τα live, τα δωρεάν μας σεμινάρια. Μπείτε στη σελίδα μας, ενημερωθείτε και είμαστε πάντα εδώ για να σας λύσουμε κάθε απορία, να σας βοηθήσουμε. Be creative and have fun, hirokamoto.gr.